ενός νεκρός προς τη φύση. Σε ραδιοτηλεοπτικό βομβαρδισμό, εγκεφαλική πλήση βρίσκει λύση στον κόσμο της ταχύτητας που πριν βασιλεύσει η δύση. Προϊόν προβολής εκτάκτος της ειδήσης. Το πλήθος λυσάμα είναι απόντητο να στρελώνει ο κόσμος στα χέρια γιατρών. Νευρικός κλονισμός και θυσμός σε κάποια γενέσιμες έλξεις προς ανατολισμό. Αυτοκτονικές διαθέσεις ορειδών. Πάνικος κι άγχος μας τρών σε ρυθμούς πηγών. Από τα λευκά κελιά στους δρόμους, των κρήτων τυχών και αντίστροφα. Από το φόβο που τρώει τους ανθρώπους, το δέσιμο και το κλείδωμα. Κρίσιμος καιρός στη συνείδηση πως και σκοτωσίζομαι. Αν τυχόν στον όχλο λίγο σταθείς, δεν θα νιώθεις τίποτα. Παράνοια, ζωγραφισμένη στα πρόσωπα που χρήζουν άγνοια. Σε εσωστρεφείς και ανισόρροπες σκέψεις βουτυγμένες στην εμπάθεια. Προσπάθοντας σε στάδια να κάνουν σκοπίμα που φτιάσαν αγνά πνεύματα ακούς. Η εξάρτηση βάζει φραγμούς, ξένοι με ξένους και εχθρούς. Κάποιοι σαν νούσιους καιρούς, ανάμεσα σε κοινικούς, δίθεν και διστακτικούς. Πυρεδρομονούς, γαμώ την ευπρέπεια μένουν ευθύς. Ποιος τους σχέζει αυτούς, σαν επιθυμητούς συλλογισμούς βγήκε και πάλι εκτός ορίων. Μέλη μιας κοινωνίας που φαντάζει τρελοκομείο. Στον τρόπο ζωής με τον τρόπο μας βγαίνουμε μείον. Στον τρόπο ζωής με τον τρόπο μας βγαίνουμε μείον. Στον τρόπο ζωής με τον τρόπο μας βγαίνουμε μείον.